Είναι στη δικιά σας κρίση μετά. Εσύ σάρωση σήμερα. Εμείς αισθάνομαστε σαν Είπα. Εμείς αισθανόμαστε. Το δίνουν προεκλογικά εγώ. Είσαι πρώτος. Ναι, είπα. Γιατί είπαμε. Είπαμε. Διότι Ήταν δύσκολο. μανίκη πρωτιά. Μανίκη πρωτιά. Μανίκη πρωτιά. Και δίνουν μανίκη προεκλογικά. πρωτιά, όχι μανίκη. Είδε το Θέλετε, εγώ ο είμαι Μαλατζής είναι νικητής. Ο Μαλαμίδας. Ο Μαλαμίδας είπε, ψηφίστε τη Μαλαμίδα να πάρει την πλάτη. Δεν ψηφίστε τη Μαλαμίδα, θα σας πάνε και τους εμάς. Δεν σας πάνε και Άμα έρθει η ώρα για τα πρόβατα. Για τα πρόβατα, πες και τα πρόβατα. Είναι αλήθεια ότι θα φτιάξει βάδια, λέει. Πες ποτίστρες εσύ. Έχουμε πουτέσσερις. Φτάνει οι ποτίστρες. Εντάξει. Άμα αυξηθούν τα πρόβατα δεν φτάνει όμως. Δεν φτάνει. Θα πρέπει να φτιάξει κι άλλες. Λοιπόν, ναι, αλλά ο Μαλαμίδας μας είπε όχι έργα λέει. Μα θέλετε... Έργα, λέει, μην περιμένετε. Μια δημοσιογράφη. Συγχαρητήρια καταρχήν. Συγχαρητήρια. Μίλα προς την κάμερα τώρα. Τι μέλη γινέστε, δώσε μου. Έργα θα κάνετε. Πολλά. Ποτίστρες θα φτιάξετε. Θα φτιάσουμε και ποτίστρες. Θέλω να φτιάξει μια ποτίστρα στη μεταπόβηση. Για τα σκυλιά. Για τα σκυλιά. Φτιάξουμε. Θα γίνει και αυτό. Θα φτιάξουμε μια ζωή για το κυνήγι. Απογορευμένη. Δεν θα υπάρχει απογορεύση. Μικρή. Να είναι μόνο κουτσίκια. Μια μικρούλα. Δεν κάνετε δουλειές. Καλά. Εγώ τι είπα και άλλοι. Τι έτοιμα κι άλλοι. Από όπου πάνε πολλοί. Εγώ ό,τι είχα να προσφέρω 10 χρόνια, 8 χρόνια το πρώτο. Εντάξει. Αλλά το... Εύχομαι Ναι. όλοι να μιμηθούν το δίκαιο του Το προηγούμενου. κλίμα να διατηρηθεί πάνω απ' όλα. Είναι ευχάριστο το κλίμα. Αυτό είναι. Αυτό προσπαθούμε να διατηρήσουμε. Αυτή τη στιγμή περιμένουμε τον κύριο Πρόεδρο να δώσουμε συγχαρητήρια. Γιατί βγήκε η υποψηφία πρώτος και να του ευχηθούμε καλή πορεία. Για τον Αντένα Γιώργος Χαλτούπης. Δεν συζητιέται αυτό το πράγμα. Είχες πει ένα πράγμα. Όταν έφυγες μέσα, είχες πει το εξής. Είχες ότι ο αγώνας είναι δύσκολος. Τι δύσκολο, δεν είναι πανεύκολο. Ναι, αλλά εγώ σου είπα, Λες και την οικογένεια δεν συζητιέται την Παγκύρ. Έτσι δεν είπα. η Παγκύρ ήταν Παγκύρ την Παρασκευή, σήμερα δεν είναι Παγκύρ. Σήμερα είναι Παγκύρ. Μα είπα η οικογένεια που συζητάς είναι Παγκύρ. Ναι, αλλά μου είπες ότι ο αγώνας είναι δύσκολος και λέω μήπως συμφωνείς τίποτα άλλο. Όχι, πρέπει έχουμε την δάτη τον αγώνα με τον Άγιακ. Α, γιατί μίλανε έλεγες. Γιατί είπα μη... Πώς θα γίνουν τον 1-1. Σοπαλία. Ποιος θα πει ένα. Μη τίποτα δεν ερχόταν ένα. Εδώ δεν θα ερχόταν ένα. Γι' αυτό θέλω κι εγώ. Είμαι πολύ ευχαριστημένη που οι κάτοικοι του Αρχανίου, πέρα από κομματικές πεποιθήσεις, εξετίμησαν την εργασία του άντρα μου και του έδωσαν αυτή τη μεγάλη νίκη. Ήταν και θα είναι πρόεδρος για όλους τους κατοίκους. Ευχαριστώ αυτούς που το τίμησαν με την ψήφο τους. Τίποτα το ιδιαίτερο. Τίποτα δεν είναι. Κάτι έγινε. Πείτε μας πώς ήταν τα συναισθήματα παλιά και πώς είναι τώρα. Πώς πιστεύετε πώς είναι τώρα. Όχι, δεν νιώθω καμία διαφορά. Εντάξει, τότε ήταν βέβαια ο σύζυγος υποψήφιος. Μπορείτε να καταλάβετε την κυρία Γκούζα, μπορείτε να καταλάβετε. Οπωσδήποτε νιώθω την χαρά της. Την αγωνία βέβαια. Παραπάνω από το Αλλά Σάββατο όμως δηλαδή. ανταμείφθηκε, νομίζω. Ανταμείφθηκε. Και όπως και αυτές τις εκλογές ήμουν αισιόδοξη. Γιατί ο Κώστας ήταν και είναι ένας εξόλους άνθρωπος. Του άξιζε αυτό που έγινε. Και εύχομαι καλή πορεία να έχει και ίσανότερα, όπως το είπα και προσωπικά. Ευχαριστώ. Τούτο βγάλει καλά. Κρατήσαμε. Δεν έχω λόγους. Με πήρες. Ευχαριστώ. Είμαι στη διάθεσή σας. Μπορείτε να μας πείτε για 10 λεπτά τι μέλη γενέστε από αύριο και μετά. Θα ξεκινήσω από κάτι άλλο πρώτα για να σας πω στη συνέχεια τι μέλη γενέστε. Καταρχήν να ευχαριστήσω όλους τους συγχωριανούς μου οι οποίοι με τίμησαν με την ψήφο. Να είναι βέβαιοι όλοι ότι θα επικρατήσει ένα πνεύμα συνεργασίας που η εμπειρία του παρελθόντος μας βοήθησε πάρα πολύ. Ήταν η πλειοψηφία αυτή, ήταν μια αναγνώριση της προσφοράς προς το χωριό. Είναι πάνω απ' όλα μια ηθική ικανοποίηση για μένα. Θα υπάρξει μια ιεράρχηση των προβλημάτων του χωριού μας. Έχει γίνει ένα πρόγραμμα φιλόδοξο. Και δεν θα μπορώ να το πω μακροπρόθεσμο, αλλά περισσότερο μεσοπρόθεσμο. Θέλω να πιστεύω
ότι το χωριό μας θα προβληθεί, να χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση, στην προσεχή τετραετία. Έχει τις δυνατότητες, έχει τις προϋποθέσεις. Θα ξεκινήσω από το πολιτιστικό μέρος. Θα συγκροτήσουμε συγκρότημα παραδοσιακών χωρών. Είναι ένας τρόπος προβολής του χωριού μας, όπως τόνισα και στη σύντομη ομιλία μου, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Θα πρέπει όμως να δώσουμε μεγάλη σημασία στην αναβάθμιση του χωριού μας, να βελτιώσουμε τις συνθήκες ζωής. Και εκείνο που προέχει είναι, όπως το έχω τονίσει κατ' επανάληψη, η εσωτερική οδοποιία. Βέβαια, κάναμε κάποιες προσπάθειες μέχρι τώρα, οι οποίες είχαν κάποια μικρά αποτελέσματα. Ήδη, όπως τόνισα, οι χρηματοδοτήσεις έχουν εξασφαλιστεί. Υπάρχουν στη συνέχεια κάποια προβλήματα στην άρδευση, κυρίως στον τρόπο λειτουργίας του αρδευτικού μας συστήματος. Ήδη έχω μελετήσει το πρόβλημα, έχω τις λύσεις έτοιμες, οι οποίες είναι σε δύο κατευθύνσεις. Η μια λύση, όπως είχα πει και σε συμβούλια που κατ' επανάληψη είχαν γίνει, είναι τα υδρόμετρα. Ήδη εντός του αργότερου του Ιανουαρίου θα γίνει μια γενική συνέλευση και θα παρακαλούσα και εσάς τους φίλους συγχωριανούς, οι οποίοι είστε εκτός του χωριού, να παρευρεθείτε σε αυτή τη συνέλευση για να δώσουμε λύση στο καυτό αυτό πρόβλημα. Σε περίπτωση που δεν αποδώσει εντός εισαγωγικών η λύση υδρόμετρα, έχω κάτι άλλο στο μυαλό μου που έγινε σαν εναλλακτική λύση. Θα επανέλθω στη συνέχεια παρακάτω στο πολιτιστικό μέρος, όχι απλά πολιτιστικό μέρος θα έλεγα, αλλά και μια οικονομική ενίσχυση του χωριού μας γενικά στην αξιοποίηση των λουτροπηγών. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας από την έρευνα που έχω κάνει και από κάποιες μελέτες που ανασκαλεύοντας στα αρχεία της κοινότητας έχω βρει ότι οι λουτροπηγές του χωριού μας είναι πλούτος πραγματικός. Αναφέρω μόνο την τελευταία φράση του Ιουγκοσλάβου Τζέρκοβιτς, ο οποίος είχε έλθει και έκανε κάποιες αναλύσεις των λουτροπηγών και τονίζει καταλήγοντας στη μελέτη του αν αξιοποιηθούν τα λουτρά αυτά σαν πόσιμο νερό με εμφιαλωτήριο θα είναι πλούτος όχι μόνο για την περιοχή αλλά και για ολόκληρη την Ελλάδα. Παράλληλα όμως υπάρχει η δυνατότητα αξιοποίησης και για θεραπευτικούς λόγους. Πέραν αυτών που είναι προβλήματα καυτά για το χωριό μας και θα συμπληρώσουν σε κάποια ανωδική του πορεία και προβολή του, θα προχωρήσουμε και σε διάφορες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Όπως είχα τονίσει και κάτι άλλο στην ομιλία μου προχτές, ήταν σε περίληψη το κομμάτι αυτό, θα ήθελα σε κάποια άλλη συγκέντρωση να αναφερθώ, είναι η αξιοποίηση των προγραμμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχουν πολλά προγράμματα τα οποία αν αξιοποιηθούν στα πλαίσια της κοινότητας που παρέχονται οι δυνατότητες, θα υπάρξει οικονομική ενίσχυση σημαντική για τους κατοίκους του χωριού μας. Ήδη έχω έρθει σε επαφή με γραφείο μελετών της Εύβοιας, το οποίο έδωσε μεγάλη σημασία και προτεραιότητα στη συνεργασία μας αυτή, σε αυτό που λέω λουτροπηγές. Να μην εκμεταλλευτώ ότι καταχραστώ το χρόνο σας, καταλήγοντας θα ήθελα να πω εκείνο το οποίο θέλω. Εγώ θα είμαι καταρχήν ο πρόεδρος όλου του χωριού. Η εμπειρία, λέω και πάλι, με δίδαξε πολλά. Να είστε σίγουροι ότι θέλω τη συνεργασία του καθενός. Θα είμαι ολόκληρος όλο αυτιά. Θα λειτουργήσει, όπως το είχα ξαναπεί πάλι, ένα βιβλίο απλό, ένα τετράδιο, όπου ο καθένας θα έρχεται να διατυπώνει την άποψή του. Μα για σφάλματα, έστω και για κάποιο μπράβο που θα μας πει, θα είναι για μας μια όθηση. Και να είστε σίγουροι, με τη δική σας συμπαράσταση, με τη δική σας βοήθεια, το χωριό μας θα πάει μπροστά, γιατί πρέπει να πάει μπροστά. Έχει αξιόλογους ανθρώπους και μέσα στο χωριό αυτούς που μένουν, αλλά και εσάς που μένετε παρακάτω. Θέλουμε και από εσάς βοήθεια για την προβολή, για την αναβάθμιση και το χωριό μας θα πάει μπροστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα θα αργήσουμε λιγάκι, αλλά λίγο αργότερα, ένα μεζέ όλοι. Έχετε λίγη υπομονή να κάτσουμε μέσα να πιούμε ένα κρασί. Θα είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα.
για να μπορέσουμε να κάνουμε το ξεκίνημα αυτό της Ήλιας. Τώρα τελευταία ερώτηση. Ποδόσφαιρο στο γήπεδο του χωριού θα προλάβω να παίξω? Βασίλη, είναι μια ερώτηση η οποία θα του πω γιατί είσαι φίλος, περιέχει και στοιχείο ειρηνίας. Δικαιολογημένα, θα συνεχίσω. Ήδη το λέω ότι το συμφωνητικό με τον εργολάβο έχει ήδη γίνει. Ήταν μια ευκαιρία το γήπεδο, ενώ θέλει 6 εκατομμύρια να γίνει, αυτή τη στιγμή έχω τα 2 εκατομμύρια. Και ας μου επιτραπεί να πω, με μια διασύνδεση που έχουμε τον κύριο αυτόν φιλική από τη θέση μου σαν διευθυντού της περιφέρειας του ΟΤΕ που ήμουνα, έχει αναλάβει τη δέσμευση να μας φτιάξει τον αγωνιστικό χώρο με τα 2 εκατομμύρια. Ήδη ήταν άλθη την περασμένη εβδομάδα, όμως είχε ένα ατύχημα στο συγκρότημα που εργαζόταν στο Καρπινήσι και δεν μπόρεσε να έλθει ο άνθρωπος αυτός. Ένα δείγμα των φιλικών μου σχέσεων είναι η ασφαλτόστρωση του τμήματος αυτού που ήταν προσφορά αυτού του φίλου. Τα άνυδρα τα χωράφια θα τα βουτήσουμε. Τα άνυδρα τα χωράφια θα τα βουτήσουμε. Αυτά τα πάμε όλα. Υπάρχει περίπτωση. Υπάρχει δυνατότητα. Μην μιλάτε ρε παιδιά. Υπάρχει ρε Γιώργο, δεν παραφωνείς να πούτε σιγά να μας Συγγνώμη, ο Γιώργος είπε κάτι. Αυτό το οποίο λέει είναι βάσιμο. Όπως σας είπα, έχω να θέσει τον κύριο Κουρμάζο, κατονομάζω τον Μιχάλη, ο οποίος είναι μηχανικός της ΤΕΔΚ, Τοπικής Ενώσεως Δήμων και Κινητήρων, που συνεργάζεται με την ΚΤΙΡ, να ολοκληρώσει μια μελέτη αξιοποίησης του νερού στα δύο ρέματα. Το νερού στα δύο ρέματα, το οποίο μπορεί να κατευθυνθεί προς πάσα κατεύθυνση. Αν βέβαια, Γιώργο, να ολοκληρώσει, αν βέβαια δεν υλοποιηθεί η μελέτη κατασκευής του φράγματος, η οποία έχει γίνει από καθηγητή Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Και όπως τόνισα προχθές, είχε αναλυφθεί δέσμευση από την προηγούμενη κυβέρνηση να γίνει. Σκόνταψε κάπου στην ένταξή του στα αναπτυξιακά έργα σε πρόσφατο Περιφερειακό Συμβούλιο. Οπότε, αν γίνει αυτό, Γιώργο, από εκεί μπορεί με αγωγό να φτάνει όχι μόνο στη μεταφόρηση και στα Θέμα είναι να φτάνει και εσείς. Κύριε τα χωράφια, ξέρετε. Μεταφόρηση και από εδώ και από εκεί. Θέλει να βάλει τριφύλια αυτά σου και να πάρει κατά ίσως να γίνει. Όχι, γιατί έχουμε τα χωράφια εκεί. Είναι το μεγαλύτερο σημάδι σε πρόβατα στο Αρχάγι. Λοιπόν, αύριο τουλάχιστον, αύριο. Περνάει τα 500 κομμάτια. Αύριο θα κάνουμε. Την υπολογίσαμε μέχρι αυτό να αντιστάσουμε. Κάνει τη θητεία που κάναμε στα προηγούμενα χρόνια και πιστεύουμε και αυτό και στο εξής θα κάνουμε περισσότερες ενέργειες. Κάνε προσωπική δήλωση, έχεις να κάνεις? Λοιπόν, είμαι αισιόδοξος όπως ήμουνα, βοήθησα πάρα πολύ για αυτή την εκλογή και είναι γνωστό αυτό από όλους και εγώ αμύφθηκα βέβαια από τους κατοίκους. Αλλά και εσύ θα το αποδώσεις. Φυσικά, πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και με τις δηλώσεις του Προέδρου του Αρχανίου τελείωσε η συνέντευξή μας από το εκλογικό τμήμα του Αρχανίου. Από τον Αντένα Βασίλης Βαρεμένος. Καλή σας νύχτα.